Καλησπέρα σε όλα τα δημιουργικά πλάσματα αυτού του καναλιού και είναι το βίντεο που εσείς περιμένατε με αγωνία. Αυτό το βίντεο θα είναι η αρχή από μία σειρά βίντεο που θα ονομάζονται Χάντρες. Αυτή η καινούρια αιμονή, αυτός ο καινούριος εθισμός, ναι, χάντρες που θα φτιάξουμε τσάντες, αξεσουάρ και έχει γίνει χαμός γιατί στη Handybrand πάντα μπορούμε και είμαστε πρωτοπόροι σε ό,τι καινούργια τεχνική αρέσει σε εσάς και σε εμάς. Μην ξεχνάτε, υπάρχουν τα μαθήματα στα φυσικά καταστήματα και φυσικά και εκεί γίνεται χαμός και ευχαριστούμε πάρα πολύ και πηγαίνετε απίστευτα καλά όλα τα κορίτσια. Και στο πρώτο βίντεο αυτό θα δούμε λοιπόν μαζί βήμα-βήμα στην ουσία πώς θα φτιάξουμε αυτήν εδώ την ομορφιά. Αυτή η τσάντα είναι αυτό που λέμε πλέκουμε ευθεία. Άρα με τον τρόπο και με τα βήματα που θα δείτε εδώ, μετά εσείς θα μπορείτε με τη δικιά σας δημιουργικότητα και ομορφιά να την κάνετε και πιο μεγάλη και πιο μικρή και όλα αυτά τα ωραία. Εδώ σε αυτό το βίντεο δεν θα με δείτε πολύ. Σήμερα εγώ εδώ μαζί μου θα έχω και βοήθεια και θα σας τη δείξω σε λίγο όμως. Θέλω όμως να σας δείξω και τι άλλες ομορφιές και αξεσουάρ μπορείτε να κάνετε πραγματικά με τις χάντρες. Μπορεί να κάνετε ωραία μπρελόκ που θα είναι από γράμματα. Θα μπορούσε να είναι καρδούλες. Θα μπορούσε να είναι τσαντούλες και ό,τι άλλο θέλετε εσείς. Πριν έρθει η βοηθός, η δασκάλα, κάπως έτσι θα το πω για να μοιραστούμε αυτό το βίντεο, θέλω να σας μιλήσω λίγο για τις χάντρες. Οι χάντρες στην ουσία, αν το δείτε και εδώ, υπάρχουν οι πολύχρωμες, που είναι τα κρίσταλα. Λέγονται κρίσταλα, είναι τύπου κρίσταλα, το καταλαβαίνουμε, δεν είναι γυαλάκι, είναι ακριλικά. Τα μεγέθη είναι 10 και 8 μμμ σε πάρα πολλά χρώματα και φυσικά ανανεώνονται συνέχεια. Υπάρχουν το είδος της πέρλας και αυτό σε δύο μεγέθη, εδώ έχω το ένα, 8 και 10 μμμ πάλι. Και υπάρχουν και οι ανάγλυφες που και αυτές υπάρχουν σε διάφορα χρώματα, τέλεια και πολύ όμορφα. Και φυσικά μπορεί να ανανεωθούν και να έχουμε κι άλλες. Γενικά οι χάντρες υπάρχουν σε πολυγωνικές, σε στρογγυλές, σε κρυστάλλινες, σε διάφανες, σε ένα σωρό πράγματα. Αυτό που θέλω να καταλάβουμε είναι πάρα πολύ εύκολο να περάσουμε. Οι τρύπες όπως βλέπετε είναι μεγάλες και η μπετονιά που θα χρησιμοποιήσουμε περνιέται εύκολα. Τι είναι τώρα μπετονιά? Μπετονιά στην ουσία είναι αυτό το ωραίο το διάφανο σε πάρα πολύ καλή ποιότητα. Εννοείται να μην κολλάει, να μην πιάνει τα χέρια. Είναι νάιλον και υπάρχει σε διάφανο και σε μαύρο και βολεύει απίστευτα για να φτιάξετε μία τσάντα. Δείτε το λιγάκι, μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε και σε κοσμήματα. Οι κατασκευές και οι συσκευασίες είναι διάφορες. Υπάρχει με 200 μέτρα, με 900 μέτρα κτλ. Το άλλο που θα χρειαστείτε σίγουρα για να φτιάξουμε μία τέτοια τσάντα θα είναι κάποια εργαλεία όπως είναι το ειδικό κοπτηράκι που θα σας πάω σε λίγο σε αυτά, λέω να μην σας τρώω το χρόνο τώρα. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε και τη δασκάλα μας από τα μαθήματα, από το φυσικό κατάστημα, τη Μαριέτα μας. Καλώς το κορίτσι μου. Καλησπέρα σε όλους. Καλώς το κορίτσι μου. Λοιπόν, Μαριέτα, πες μου, τι γίνεται με τα κορίτσια στα μαθήματα? Ένας μεγάλος χαμός, όχι μικρός. Ναι. Είναι όλες κατοενθουσιασμένες. Τα καταφέρουν πάρα πολύ καλά. Και εμένα μου κάνει εντύπωση. Ναι, έχω μείνει πολύ ευχαριστημένη. Ναι. Είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Μία κυρία κάθισε και μας είπε, πολλές, κάτι κορίτσια. Μου λέει, φανταστείτε, λέει, πάω στο σπίτι και δεν προλαβαίνω να μαγειρέψω. Και του είπα του συζύγου, άνοιξε τα περάκια. Θέλεις τη ροζ χάντρα, θέλεις τη μοβ χάντρα. Έχουμε να φάμε, γιατί θα χρησιμοποιήσουμε και τα περάκια σε αυτό το μάθημα. Λοιπόν, ωραία. Ξέρεις τι λέω, για να μην τρώμε πάρα πολύ χρόνο από τα κορίτσια, να πάμε λιγάκι αυτό το βίντεο να εστιάσουμε καθαρά στην πλέξη. Πώς πλέκουμε τη χάντρα. Άρα τι θα κάνω για αρχή? Θα μαζέψω εγώ λιγάκι αυτά για να μην σε κουράσω. Γιατί είσαι καλεσμένη μου. Είσαι καλεσμένη μου. Είσαι το κορίτσι μου σήμερα το μικρό. Λοιπόν, καταρχήν θα σου δώσω και τα ωραία σου γυαλάκια. Πρεσβειοποία, αλλά είναι κάτι πολύ φυσιολογικό για όλους. Λοιπόν, και πάμε τώρα. Στην ουσία τι χρειαζόμαστε, Μαριέτα μου? Χρειαζόμαστε τις χάντρες. Τις χάντρες. Που για αυτή την τσάντα θέλουμε τα 2 πακέτα. Που τα 2 πακέτα είναι 1 κιλό κοντά χάντρες, 10 μμμ. Δεν θα το χρησιμοποιήσουμε και το δεύτερο όλο. Σωστά. Οπότε πάμε γύρω στα 700 γραμμάρια. Ωραία. Να εξηγήσω εγώ τώρα κάτι. Αυτή η τσάντα θέλει 2 πακέτα γιατί είναι 21 εκατοστά φάρδος και έχει και το χεράκι. Ενώ αυτή εδώ η τσάντα που βλέπετε μπροστά, η γαλάζια, είναι 17 εκατοστά και θέλει 1 πακέτο για να τη φτιάξεις όλη την τσάντα. Είπαμε να σας την κάνουμε λίγο μεγαλύτερη.
εννοείται από τα πακέτα που είναι κάπως έτσι, που είναι 500 γραμμαρίων, υπάρχουν και 250, να σας πω την αλήθεια, και οι χάντρες είναι άπειρες, δηλαδή τα πακέτα μας είναι μεγάλα. Δηλαδή, φαντάσου η 10 μμ είναι 1200 τεμάχια χάντρα εδώ μέσα και είναι μισό κιλό, και νομίζω η 8 μμ, δεν είμαι καλή στα μαθηματικά, αλλά είναι 200 χάντρες, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, τα υλικά που θα χρειαστούμε λοιπόν είναι αυτά. Στην ουσία θα χρειαστούμε ένα κοπτηράκι, σωστά δεν τα λέω. Μία βελόνα μικρή ραπτικής που την εστιάζουμε εμείς μες στο kit ποια είναι, που είναι βελόνα υποτίθεται πλεκτών στην ουσία, αλλά η μικρή. Την πετονιά μας. Την πετονιά μας. Ανάλογα το χρώμα που θα διαλέξουμε. Σωστά. Τη φόδρα μας, γιατί θα βάλουμε και εσωτερική φόδρα και θα τη δούμε σε αυτό το βίντεο πώς θα τη φτιάξουμε αναλυτικά. Θα χρειαστούμε πιο λεπτή στην ουσία μπετονιά διάφανη για να ράψουμε τη φόδρα μας τη επάνω φόδρα. στο... Σωστά. Ή κλωστή ίδια με τη... ίδια με τη φόδρα. Με τη φόδρα. Τι προτιμάς από τα δύο εσύ? Εγώ προτιμώ την κλωστή με ίδια με τη... Χαίρομαι. Ειδικά αυτές είναι νάιλον πολυεστερικής και δεν παθαίνουν είναι και πολύ τίποτα. γέρες, Ωραία. Εννοείται τα κρικάκια και ένα μαγνητάκι που θα είναι το κούμπομα της τσάντας. Αυτά εδώ, γιατί είναι εδώ η κρίκη, για να πιαστεί το χεράκι για να το δούμε πλεγμένο. Το μαγνητάκι. Είναι κάτι άλλο που έχω ξεχάσει? Εντάξει. Ένα ψαλιδάκι δεν το χρειάζεσαι στην ουσία στη ραπτική μόνο. Στη ραπτική. Έτσι, ναι, τη μεζουρίτσα σου και όλα τα υλικά. Ωραία. Ακριβώς. Λοιπόν, θέλεις να μας πεις γιατί χρησιμοποιούμε κοπτηράκι και όχι ψαλιδάκι που χρησιμοποιούμε για υφάσματα? Βέβαια. Χρησιμοποιούμε το κοπτηράκι γιατί στο τέλος, αφού στερεώσουμε τα νήματά μας, πρέπει να κόψουμε την άκρη που περισσεύει και το κοπτηράκι μας βοηθάει να πάμε ακριβώς στην τρύπα της χάντρας, ώστε κόβοντας το νήμα μας να μην φαίνεται. Ωραία. Συν αυτό, κόβεις ένα πλαστικό στην ουσία. Άρα δεν κάνεις και με το υφάσμα που είναι για τα υφάσματα. Ακριβώς, δεν χαλάς το ψαλίδι. Λοιπόν, να πω την αλήθεια γιατί δεν κάνω εγώ το βίντεο σήμερα. Πες την Θα αλήθεια. την πω την αλήθεια. Λοιπόν, καταρχήν έχω κάνει μεγάλη πρακτική με αυτά και μου έχουν κοπεί λίγο τα χέρια μου τα νάιλον τις μπετονιές. Λοιπόν, γιατί η προσπάθεια που έκανα ήταν μεγάλη για να το κάνω γρήγορα και άμεσα, δηλαδή μέσα σε μια εβδομάδα κάθισα άπειρες ώρες και έκανα την μπετονιά. Δεν θα έχετε το ίδιο πρόβλημα εσείς, γιατί εγώ το παράκανα για να μπορώ να με εντάξει στο βίντεο, σε σημείο που τώρα δεν μπορώ να γυρίσω να κάνω την μπετονιά. Αλλά δεν πειράζει, έχω τη Μαριέτα. Καταρχήν τα χέρια της είναι ακόμα πιο γρήγορα από μένα, γιατί έχει ξεπάρει, κάνει τα μαθήματα και έχει περάσει και 100 άτομα στα μαθήματα ήδη και κάνει. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα βασικά που πρέπει να κάνουμε μόλις παραλάβουμε το πακέτο με τις χάντρες είναι να το ανοίξουμε μέσα σε ένα μπολ και να ρίξουμε άπειρο νερό και να βάλουμε και λίγο απορρυπαντικό για τα πιάτα. Τις ξεπλένουμε πάρα πολύ καλά, μα πάρα πολύ καλά. Εννοείται ξεπλένουμε και το απορρυπαντικό. Τις βάζουμε σε ένα σουρωτήρι, ναι, σουρωτήρι παρακαλώ, και μετά σε μία πετσέτα τις τοποθετούμε για να στεγνώσουν καλά. Ο λόγος γίνεται γιατί από το μηχάνημα που κόβονται έχουν αρκετή σκονίτσα που καλό είναι να αλλάξει λίγο αυτή η υφή και να μην λερώνονται και τα χέρια σας ή να μην βρείτε υπολείμματα. Έτσι γυαλίζουν και γίνονται και πάρα πολύ όμορφες. Επόμενο βήμα είναι μικρά ωραία ταπεράκια. Καταρχήν για τη μεγάλη ποσότητα θέλει να τάπερ με καπάκι. Μη μου το κάνετε όπως τα μαθήματα. Που ερχόσταν, τις βάζετε στο τάπερ και δεν είχε καπάκι και φεύγατε και σας χυθήκαν όλες. Δεν θέλω, κανονίστε. Το επόμενο είναι να βρείτε κάπου που να έχετε πάνω ένα ωραίο τραπεζομάντιλο. Θέλετε μια μαξιλαροθήκη να δουλεύετε, γιατί η χαντρούλα αλλιώς, κοιτάξτε τι θα κάνει. Αυτό εδώ το ωραίο πράγμα και θα την ψάχνετε παντού. Λοιπόν, άρα πλύναμε λοιπόν ωραία τις χάντρες μας, τις βάλαμε σε ένα, σε δύο, ό,τι θέλετε εσείς. Το επόμενο βήμα είναι να πάρουμε την μπετονιά μας και ας είναι διάφανη ή μαύρη, εσείς θα αποφασίσετε τι σχέδιο θέλετε, δεν έχει καμία σημασία. Κόβουμε και αποφασίσαμε 3 μέτρα την μπετονιά, δηλαδή ανοίγετε, μετράτε και αν θέλετε για να μην κουραστείτε στη διαδρομή, δηλαδή να κόβετε συνέχεια, κόψτε αρκετά από την αρχή 3 μέτρα, γιατί θα χρειαστείτε πολλά τέτοια, εδώ έχω κόψει για λόγους τηλεοπτικούς καθαρά μικρότερο και ένα κολπάκι εδώ, γιατί όπως βλέπετε αυτό εδώ λιγάκι ταλαντώνεται. Για να μην σας κουράσει στο πρώτο πλέξιμο μπορείτε να κόψετε αρκετά τρίμετρα, να τα βάλετε κάτω σε ένα ύφασμα, από πάνω ένα δεύτερο ύφασμα, να πάρετε το σίδερο και έτσι σιγά σιγά δεν θα σγουραίνει τόσο πολύ. Αυτό είναι η αρχή. Πάμε τώρα με τη Μαριέτα μας να ξεκινήσουμε τα πρώτα μας βήματα. Μαζεύουμε και πάμε Μαριέτουλα μου. Ξεκινάμε λοιπόν κόβοντας το νήμα μας στα 3 μέτρα όπως είπαμε. Εδώ έχουμε κόψει ένα μικρό για να μπορεί να μας βοηθάει. Κεντράρουμε το νήμα μας και στη μία από τις δύο του άκρες ξεκινάμε πάντα με 4 χάντρες και τις περνάμε σε ένα από τα 2 νήματα.
Κρατάω πάλι τις δύο άκρες και τραβάω για να έρθουν στο κέντρο. Τώρα, επιλέγουμε μία από τις δύο ακριανές που θέλουμε να δουλέψουμε. Ας πούμε ότι παίρνουμε εμείς αυτή. Την απομακρύνουμε λίγο, την κρατάμε με τα δύο δάχτυλα. Παίρνουμε το νήμα που περνάει μέσα από τη χάντρα μας, αυτή που θέλουμε να δουλέψουμε. Και το περνάμε πάλι μέσα στην τρύπα. Το βγάζουμε από την άλλη. Το τραβάμε και δημιουργούμε μία θηλιά. Έπειτα παίρνουμε το νήμα που βρίσκεται απέναντι, στην άλλη χάντρα, και το περνάμε μέσα από τη θηλιά μας. Κρατάμε πάντα τις χάντρες για να μπορούμε να δουλεύουμε. Και τώρα τραβάμε και τα δύο νήματα. Έχουμε δημιουργήσει μία μικρή θηλίτσα. Το επόμενο βήμα είναι, κρατάμε το νήμα που δεν έχουμε τη θηλιά με το χέρι μας και το άλλο νήμα το τραβάμε με δύναμη, ώστε η θηλιά να μπει μέσα στη χάντρα, στην καρδιά της χάντρας. Τώρα και τα δύο νήματα ταυτόχρονα τα τραβάμε δυνατά για να σφραγίσουμε το πρώτο μας λουλουδάκι. Συνεχίζουμε τώρα να δημιουργήσουμε τα επόμενα λουλουδάκια. Από εδώ και πέρα θα χρησιμοποιούμε 3 χάντρες, το κάθε λουλουδάκι έχει 4 χάντρες. Τώρα θα χρησιμοποιήσουμε 3 γιατί έχουμε ήδη την από κάτω έτοιμη. Βάζουμε 2 χάντρες στο ένα νήμα, δεν μας ενδιαφέρει αν θα είναι στο δεξί ή στο αριστερό. Δύο χάντρες στο ένα νήμα και μία χάντρα στο άλλο. Έχουμε αυτό εδώ τώρα. Δουλεύουμε πάντα στο νήμα που έχουμε τις δύο χάντρες. Παίρνουμε την πρώτη και ξανακάνουμε πάλι την ίδια διαδικασία. Παίρνουμε το ίδιο στο νήμα, το περνάμε από μέσα και δημιουργούμε πάλι μία θηλιά. Το απέναντι νήμα το περνάμε μέσα από τη θηλιά μας και σφίγγουμε. Έχουμε πάλι τη θηλίτσα μας. Τραβάμε και τη βάζουμε στην καρδιά της χάντρας. Το μυστικό μας είναι να τραβάμε πολύ καλά τα νήματα, ώστε να δένει γερά μέσα ο κόμπος μας, για να μας διευκολύνει μετά και στις επόμενες κινήσεις μας και να γίνεται και το πλεκτό μας πιο σταθερό, πιο σφιχτό. Συνεχίζουμε έτσι μέχρι να συμπληρώσουμε τα εκατοστά που θέλουμε να κάνουμε το πλεκτό μας. Εάν τυχόν την ώρα που πάμε να τραβήξουμε τα νήματά μας, η θηλιά μας βγει από την άλλη πλευρά της χάντρας, τότε τραβάμε από την αντίθετη πλευρά ώστε να τη φέρουμε πάλι στο κέντρο. Δεν πρέπει να μείνει καθόλου έξω. Να πούμε και ότι αυτή η πρώτη σειρά είναι τελείως διαφορετική από τις υπόλοιπες σειρές. Θα την ονομάσουμε βάση. Την ονομάσουμε σειρά βάσης. Σειράς βάσης. Την κάνουμε μία φορά για να ξεκινήσουμε το πλεκτό μας και μετά την ξεχνάμε. Ωραία. Είναι οι 10 μιμιχάντρες και πρέπει να φτάσουμε σε μήκος όσο θέλουμε να είναι η τσάντα μας. Εμάς εδώ έχει τύχει η τσάντα που έχουμε έτοιμη να είναι 21 εκατοστά. Άρα η πρώτη σειρά βάσης θα μας δείξει και το μήκος της τσάντας που θέλουμε να κάνουμε. Έτσι. Ωραία.
Μαριέτα μου, συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο επανάληψη. Να πούμε και στα κορίτσια ότι τώρα είναι πρακτική. Πρέπει λίγο το χέρι σου να ξεπάρει που λέμε, έτσι δεν είναι? Η συμβουλή μου θα ήταν να κάνουν πρώτα 1-2 κομματάκια μικρά, να πάρει το χέρι τους. Ωραία. Και μετά με ηρεμία να ξεκινήσουμε την τσάντα. Απλά να δούμε και τη δεύτερη σειρά για να είναι σίγουρες. Ναι, για να πριν είναι τη σίγουρες. δεύτερη να δούμε όμως το κλείσιμο της πρώτης που είναι η βάση, όπως είπαμε. Είναι Σωστά. η βάση. Ωραία. Τι έχουμε έτοιμο εδώ? Το είναι έχουμε αυτό. έτοιμο, είναι αυτό. Ωραία. Κάτσε να το βγάλω εγώ. Άρα έχουμε φτάσει στο μήκος που θέλουμε και είναι τώρα να κλείσουμε τη σειρά για να ξεκινήσουμε την καινούρια. Ξέρεις τι λέω? Θα σε παιδέψει αυτό. Δεν το κόβεις για να μπορούν να βλέπουν τα κορίτσια καλύτερα. Πού θες να στο κόψω? Το κόψω εδώ? Γιατί είναι πολύ μακρύ τα 3 μέτρα για μας για το βίντεο. Ωραία. Τα κορίτσια φυσικά δεν το έχουν μακρύ, γιατί αλλιώς θα κάνετε κάθε τόσο ενώματα και δεν το θέλετε. Ακριβώς. Ναι. Για τη συγκεκριμένη τσάντα που τους δείχνουμε σήμερα, πρέπει να τους πούμε ότι έχουμε κάνει 15 Λουλουδάκια. Ας τα πούμε λουλουδάκια. Ναι, Τα μετράμε ανά 4. ανά Ωραία. 4. Λοιπόν, εδώ έχουμε κάνει εμείς 14. Ωραία. Γιατί η τσάντα μας είναι 21 εκατοστά. Το τελευταίο λουλουδάκι που θα κάνουμε είναι το λουλουδάκι στροφής για την πρώτη σειρά. Λοιπόν, αυτό θα μας δώσει τα 21 εκατοστά. Άρα σταματάμε 1 εκατοστό πιο πριν από το μήκος που θέλουμε. Άρα, 1 εκατοστό πριν τελειώσει η σειρά μας είναι το σημείο που θα κάνουμε τη σειρά στροφής που λέμε. Ακριβώς. Ωραία. Το λουλουδάκι στροφής. Ό,τι μέγεθος και να κάνεις. 1 εκατοστό πριν φτάσει στο το μέγεθος που θέλεις. Επειδή με ρωτάνε πολλές κυρίες, μα πώς θα στρίψουν οι χάντρες? Οι χάντρες δεν στρίβουν. Θα στρίψει το νήμα μας. Ναι, έτσι σωστά. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε την ίδια διαδικασία που έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Απλώς τις 3 χάντρες μας τώρα θα τις βάλουμε στο ένα νήμα. Δεν μας ενδιαφέρει σε ποιο από τα δύο. Ωραία. Απλώς θα τις βάλουμε στο ένα νήμα. Αντί για 2 και 1 και οι 3 στη ναι, μία για και να οι δύο τελειώσει η οι τρεις. σειρά. Ωραία. Και αυτό γίνεται κανονικά για την πρώτη σειρά Για την πρώτη. βάσης. Το ξαναλέμε. Για την πρώτη σειρά βάσης. Να το βάλουμε εδώ, φαίνεται. Πέρασα τις 3 μαζί στο ένα νήμα. Μπράβο. Θα πιάσω την πρώτη από τις 3 και θα κάνω το θυλάκι μου. Ωραία. Παίρνω το άλλο νήμα όπως έχουμε δείξει. Τραβάμε και σφραγίζουμε. Τι καταφέραμε με αυτό? Να φέρουμε τα νήματά μας από τη μία πλευρά μαζί. Σωστά. Ωραία. Θα κρατάω εγώ, θα σε βοηθάω. Θα γίνω... Τώρα, αφού δεν μπορώ να το κάνω, να πλέξω τουλάχιστον να σε βοηθήσω. Ωραία. Λοιπόν, τώρα το πλεκτό μας το γυρίζουμε Σωστά. στο μήκος. Άρα θα πλέξουμε ύψος. Έτσι. Πάμε να μας δείξεις Λοιπόν. πώς γίνεται η δεύτερη σειρά και που είναι η σειρά που θα επαναλάβουμε από εδώ και πέρα μέχρι να φτάσουμε στο μήκος μας. Πάμε. Ακριβώς. Λοιπόν, ξεκινάει η σειρά πάντα, όλες οι σειρές ξεκινάνε με το νήμα που βρίσκεται, να το πούμε κάτω, έξω από το πλεκτό μας. Έξω. Και πάντα με 3 χάντρες. Πάντα. Ξεκινάει με τις 3 χάντρες στο μία μπετονιά. Εσύ το λες νήμα, εγώ το λέω μπετονιά. Ναι, από είναι και το συνέχεια. ίδιο πράγμα όμως, δεν έχει σημασία. Από τις 3 θα πάρω την πρώτη, θα δουλέψω στην πρώτη. Θα περάσω το νήμα μου πάλι μέσα από την τρύπα για να δημιουργήσω το θυλάκι μου. Θα πάρω το άλλο νήμα, θα το περάσω μέσα από το θυλάκι και θα σφραγίσω. Έτσι δημιουργήσαμε το πρώτο λουλουδάκι της δεύτερης σειράς. Από εδώ και πέρα επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία που θα σας δείξω σε όλα τα επόμενα, σε όλες τις επόμενες χάντρες και είναι η εξής. Παίρνουμε το πρώτο, το νήμα που είναι από κάτω και το περνάμε μέσα από τη χάντρα της κάτω σειράς, την οριζόντια να πούμε. Σε αυτό το νήμα δεν βάζουμε ποτέ χάντρα. Απλώς το περνάμε πάντα κάτω από την κάτω χάντρα. Στο επάνω νήμα περνάμε 2 χάντρες. Από εδώ και πέρα δηλαδή συνεχίζουμε με 2 χάντρες. Με 2 χάντρες. Ωραία. Γιατί
Συνεχίζουμε με 2, γιατί το λουλουδάκι μας έχει ήδη τις 2 του έτοιμες χάντρες. Άρα θέλουμε άλλες 2 για να συμπληρώσουμε τις 4. Παίρνω την πρώτη και κάνω πάλι τη θηλίτσα μου. Αχ, ωραία. Τελειώνουμε λοιπόν τη δεύτερη σειρά και φτάνουμε να δούμε και το τέλος λοιπόν. Πώς γίνεται. Πάλι θα βάλουμε τις 2 μας χάντρες, συνεχίζουμε, είμαστε πριν το τέλος. Ωραία, εδώ να πούμε ξανά το σφίξιμο, πολύ, αυτό που έπαθα και εγώ, πολύ για αρχή. Το μεγάλο μυστικό στην τσάντα αυτό είναι. Έτσι, το να σφίξουμε. Ωραία, πάμε φτάσαμε στο τελευταίο μας, για να κάνουμε το τελευταίο λουλουδάκι, το τέλος της σειράς μας. Περνάμε κανονικά το νήμα μας από μέσα, από την κάτω χάντρα. Ωραία. Θα χρησιμοποιήσουμε πάλι 2 χάντρες, αλλά αυτή τη φορά τις χάντρες μας θα τις βάλουμε στο κάτω νήμα. Αυτό που βγαίνει πάλι έξω. Που βγαίνει έξω. Ναι, εδώ. Άρα, αυτό που πρέπει εγώ αυτό. Άρα αυτό που πρέπει να θυμόμαστε είναι, η σειρά μας ξεκινάει πάντα με 3 χάντρες στο έξω νήμα, τελειώνει με 2 χάντρες στο έξω νήμα. Ωραία. Όλες οι σειρές μας είναι έτσι. Κάναμε αυτή την αλλαγή για να μπορέσουμε να φέρουμε τα νήματά μας πάλι από την επάνω πλευρά, ώστε να ξεκινήσουμε την τρίτη μας σειρά. Για πάμε να ξεκινήσουμε. Ξεκινάει πάλι η σειρά μας με το νήμα απ' έξω και βάζουμε 3 χάντρες. Επανάληψη της δεύτερης. Της δεύτερης. Και επανάληψη και στο κλείσιμο της σειράς. Και στο κλείσιμο, σωστά. Από εδώ και πέρα όλα θα είναι επανάληψη της δεύτερης σειράς. Τη βάση δεν την ξανακάνουμε στην ουσία, την πρώτη σειρά. Κάναμε τα 3 στην αρχή και θα συνεχίσουμε τώρα κάνοντας τις κινήσεις που έχουμε πει. Βάζουμε πρώτη κίνηση, το κάτω νήμα στη χάντρα της κάτω σειράς. Δεύτερη κίνηση, 2 χάντρες στο πάνω νήμα. Τρίτη κίνηση, να κάνουμε το θυλάκι μας. Και συνεχίζουμε έτσι με αυτές τις 3 κινήσεις. Ωραία. Μαριέτα, ξέρεις τι λέω, μήπως σε αυτό το σημείο, γιατί από εδώ και πέρα τους άλλους είναι επανάληψη και έχουμε πολλά άλλα ωραία βήματα και tips για την τσάντα να δούμε. Τα κορίτσια θα συνεχίσουν ευθεία, για την τσάντα μας θα φτάσουν μέχρι πόσα εκατοστά? Θα φτάσουν 35 εκατοστά. 35 εκατοστά χωρίς το καπάκι. 35 εκατοστά χωρίς το καπάκι και αν θέλουν μπορούν να μετρήσουν 25 τρυπούλες.
25 τρυπούλες που φαίνονται εδώ. Θα τους το πούμε μετά στο έτοιμο, Ωραία. λέω αυτό. Ωραία. Όχι λουλουδάκια, εννοείς το κάθετο εσύ. Εννοώ, ναι. Ας το πάμε με τα εκατοστά, να μην τις μπερδέψουμε, λέω εγώ. Λοιπόν, 35 εκατοστά. Στο σημείο που δεν θα έχουν κάνει το καπάκι. Και υπάρχει λόγος. Ξέρεις τι λέω, σε αυτό το σημείο όμως θα σου δούμε πώς ενώνουν πια την μπετονιά. Η μπετονιά, να πούμε ότι πρέπει να έχουν μείνει 10 εκατοστά και είναι η ώρα για να βάλουμε την καινούργια μπετονιά στην ουσία. Σωστά? Ναι. Ωραία. Λοιπόν, για να βάλουμε την καινούρια μας μπετονιά, ναι, πρέπει να αφήσουμε αρκετό, τουλάχιστον 10 εκατοστά. Ωραία. Κόψε μήκος. εσύ επίτηδες τώρα, πες ότι δεν έχεις μπετονιά. Να το κάνουμε έτσι για να το δούνε. Στα 10 εκατοστά περίπου. Πρέπει να έχουν δηλαδή κάπου περίπου, εκεί. ναι. Ναι, ωραία. Και σου κόβω εγώ ένα καινούριο κομμάτι. Ωραία. Κάτι άλλο που πρέπει να προσέξουν είναι να φροντίζουν να μην τελειώνει το νήμα τους στο πρώτο ή στο τελευταίο λουλουδάκι. Ωραία. Σωστό, Για να μην παρατήρηση. Λοιπόν, Είμαστε εκεί. είμαστε εκεί και θέλουμε να κάνουμε το κλείσιμό μας. Εδώ θα χρειαστούμε πια τη βελόνα. Ναι, Τη γιατί βελόνα έχω νημάτων που λέμε. Ωραία. Όταν είναι να κάνουμε κλείσιμο, πρέπει τα νήματά μας να είναι ελεύθερα. Α, ωραία. Γι' αυτό το έβγαλα. Λοιπόν, θέλουμε τα νήματά μας να τα φέρουμε το ένα δίπλα στο άλλο. Άρα τι θα κάνουμε? Θα πάρουμε το πρώτο νήμα και θα το περάσουμε μέσα από την πάνω χάντρα και τη διπλανή της. Και το κάτω νήμα θα το πάρουμε και θα το περάσουμε στην κάτω χάντρα, ώστε να τα φέρουμε και τα δύο νήματα το ένα δίπλα στο άλλο. Ωραία. Δουλεύουμε λίγο διαγώνια στην ουσία. Και αν τυχόν τώρα, όπως πήγα να το περάσω, το νήμα μου μπήκε στην επόμενη χάντρα, τότε χρησιμοποιώ τη βελόνα μου και με τη βοήθειά της το βγάζω από τη χάντρα που μου πέρασε, που δεν χρειάζεται. Φέραμε τα νήματα το ένα δίπλα στο άλλο. Αυτό το κάναμε για να μπορέσουμε να κάνουμε θηλίτσα και να σταθεροποιήσουμε το νήμα μας. Παίρνω το ένα από τα δύο νήματα, δεν έχει σημασία ποιο, και το ξαναπερνάω πίσω από τη χάντρα που βγήκε. Κάνω τη θηλίτσα μου, παίρνω το απέναντι νήμα, το περνάω από μέσα, τραβάω για να σφραγίσω και να μπει και αυτό στην καρδιά της χάντρας. Κάναμε το πρώτο κλείσιμο. Τώρα, για να σταθεροποιήσουμε και τα άλλα δύο νήματά μας, θα πάρουμε το ένα από τα δύο και θα το περάσουμε στις από κάτω χάντρες. Τουλάχιστον σε 5-6 χάντρες. Και το ίδιο θα κάνουμε και στο άλλο νήμα. Προσέχουμε να ακολουθούμε τη φορά που έχει το νήμα μας στα λουλουδάκια. Δεν πάμε ποτέ από τη μία χάντρα απέναντι στην άλλη, γιατί θα φαίνεται το νήμα μας και δεν είναι ωραίο. Άρα παίρνω αυτό το νήμα και το περνάω σε αυτή τη χάντρα. Γιατί είναι κάθετα εκεί, το περνάς και εσύ κάθετα, Ναι. λοιπόν. Ωραία. Γιατί εσωτερικά είναι κάθετη η Είναι μπετονιά. κάθετη, ναι. Και, Την ξαναπερνάμε κάθετα. και όταν το τραβήξω τώρα, το νήμα που το καινούριο πάει πάνω από το παλιό, οπότε δεν φαίνεται. Πάω τώρα πάλι ή σε αυτή τη χάντρα θα πάω ή σε αυτή, δεν με πειράζει. Λοιπόν, συνεχίζουμε έτσι και για 2-3 χάντρες ακόμα και μετά πάμε στο άλλο νήμα. Βλέπετε ότι δυσκολεύομαι να περάσω το νήμα. Αυτό συμβαίνει γιατί είναι από μέσα η θηλιά που έχω κάνει. Εδώ που έχω τη βοήθεια της βελόνας. Παίρνω τη βελόνα μου, τη βάζω από την άλλη πλευρά, τη βάζω μέσα και σπρώχνω λίγο τα νήματά μου προς τα κάτω, ώστε να δημιουργήσω χώρο να περάσει το καινούριο νήμα. Ωραία. Αν έχουμε κι άλλη μπετονιά, το περνάμε σε μερικές ακόμα, σωστά. Για Ωραία. ασφάλεια, ναι, τουλάχιστον σε 5-6. Ωραία. Πες μας τώρα αυτό με το κοπτάκι. εδώ. Ωραία. Το καλό με το κοπτάκι λοιπόν είναι ότι φτάνει ακριβώς στη βάση της Στη βάση, δηλαδή, βλέπετε το νήμα μας που έχει βγει. Παίρνουμε το κοφτάκι και πάμε ακριβώς στην τρύπα κοντά, όσο μπορούμε πιο κοντά στην τρύπα και κόβουμε. Ωραία. Ωραία.
Και έτσι έχουμε σταθεροποιήσει το παλιό μας νήμα και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε να βάλουμε το καινούριο. Κόβουμε το μήκος που θέλουμε. 3 μέτρα στην ουσία. 3 μέτρα, ναι. Και συνεχίζουμε. Τώρα θα πλέκαμε στις χάντρες σε αυτή και σε αυτή. Άρα το νήμα μας θα περάσει από την επάνω χάντρα. Και μετά από την κάτω. Περάσαμε το νήμα μας και από τις 2 χάντρες. Πιάνουμε τις 2 άκρες του νήματος για να το κεντράρουμε πάλι. Και είμαστε έτοιμοι για να ξεκινήσουμε την εργασία μας. Τώρα. Για πες μας λίγο. Τώρα τι θα κάνουμε. Θα πάρουμε πάλι 2 χάντρες. Το πρώτο βήμα το έχουμε κάνει. Σωστά. Έχουμε περάσει το νήμα μας. την κάτω που ξέρουμε. Ωραία. Για πάμε να μας το κάνουμε. Το δεύτερο βήμα μας λοιπόν, παίρνουμε τις 2 μας χάντρες, τις περνάμε. Και το τρίτο βήμα, δημιουργούμε τη θηλίτσα. Και επαναλαμβάνουμε. Και συνεχίζουμε μέχρι να φτάσουμε στο τέλος, όπου θα βάλουμε πάλι 2 χάντρες, αλλά στο νήμα που είναι από κάτω. Όχι επανάληψη της δεύτερης σειράς. Επανάληψη της δεύτερης σειράς. Τέλεια. Συνεχίζουμε έτσι μέχρι να φτάσουμε στα 35 εκατοστά. Πάμε, Μαριέτα, στο επόμενο βήμα. Γιατί τα βήματα είναι πολλά και δεν θα προλάβουμε όλη την τσάντα στο τέλος. Και θα μας δίνουν και τα αγόρια και τα κορίτσια μαζί. Λοιπόν, έχουμε κάνει εδώ το σώμα. Σωστά? Σωστά. Να το δούμε. Είναι Να το. Τι ωραίο πράσινο. Τι όμορφο πράσινο. Θέλεις όμως να συνεχίσω εγώ? Είσαι εντάξει? Ναι, βέβαια. Είσαι εντάξει, ωραία. Λοιπόν, εδώ λοιπόν έχουμε κάνει το σώμα και μπορούμε σε αυτό το σημείο να τοποθετήσουμε την τσάντα μας και να δούμε το ύψος και πού έχουμε φτάσει. Το επόμενο βήμα είναι τα πλαϊνά. Τα πλαϊνά. Πάμε να μας πεις. Τα οποία δεν γίνονται ξεχωριστά, γίνονται κατευθείαν πάνω στο σώμα. Ναι. Για πάμε λοιπόν στο επόμενο βήμα. Λοιπόν, το επόμενο βήμα είναι να μετρήσουμε πόσο θα ύψος θέλουμε το μπροστινό κομμάτι και τον πάτο μας. Ωραία. Στη συγκεκριμένη τσάντα έχουμε 14 εκατοστά το μπροστινό, άρα 14 και το πίσω κομμάτι της τσάντας και 7 εκατοστά είναι ο πάτος μας. 7 εκατοστά λοιπόν. Ωραία. Άρα κάνουμε πλαϊνά 7 εκατοστά φάρδος. Εκατοστά. Γενικά τα 7 εκατοστά φάρδος σε αυτά τα μικρά κατσαντάκια νομίζω είναι πάρα πολύ καλό για πλαϊνό και για πάτο. Είναι και ιδανικό. Μάλιστα να επισημάνουμε ότι πάντα να προτιμάνε και μονό αριθμό από χάντρες να αντιστοιχεί σε πλαϊνό. Τις οριζόντιες χάντρες που θα ξεκινήσουμε θα προτιμάμε μονό αριθμό γιατί γίνεται πιο ωραία η πιέτα μας. Δεν είναι λάθος το ζυγός, ναι. Γίνεται πιο ωραία η πιέτα. Και εγώ συμφωνώ γιατί το είδα σε τσάντες και είναι πολύ πιο ωραίο. Είναι πιο ωραία. Ωραία, πάμε να μας το δείξεις. Ωραία. Εδώ μπορούμε να μετρήσουμε τις τρυπούλες μας και να βάλουμε ένα μάρκερ μόνο στην αρχή για να δημιουργήσουμε το πρώτο πλαϊνά. Μετά το δεύτερο γίνεται. Πάμε, ακόμα. θα βάλουμε μάρκερ. Τι χρώμα θέλεις? Θα σου δώσω ένα από αυτό Έντονο. και πάρε και ένα μπλε έντονο, έτσι να έχουμε ποικιλία. Ωραία. Άρα μετράμε 10 κύκλους. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. Και βάζουμε το μάρκερ εδώ. Αν το μετρήσουμε με τη μεζούρα τώρα, είναι 14 εκατοστά. Ωραία. Και ξεκινάμε και μετράμε 1, 2, 3, 4, 5. 14. Ωραία, τέλεια. Βάζουμε εδώ το μάρκερ και είναι τα 7 εκατοστά του πάτου. Ωραία, και 14 από εκεί, τέλεια. Λοιπόν, να εξηγήσω λίγο για τις τρυπούλες, μην τους μπερδέψουμε. Το σώμα είναι έτσι. Λουλουδάκια είναι αυτά εδώ, αυτό εδώ. Στο ύψος γενικά μετράμε το εσωτερικό από το λουλουδάκι. Το λέμε τρυπούλα. Εντάξει, για να το εξηγήσουμε τι εννοούμε στην ορολογία της χάντρας. Λοιπόν, πάμε παιδί μου. Με βοήθεια το μάρκερ τσακίζουμε την πλευρά μας. Το σηκώνω για να το δείτε. Ναι. Το τσάκισμά μας πρέπει το μάρκερ μου να βρίσκεται ανάμεσα σε αυτές τις 2 χάντρες. Δηλαδή να μου κάνουν γωνία, να είναι στο κέντρο της γωνίας το μάρκερ. Και το ίδιο κάνω και από την άλλη πλευρά. Δηλαδή με αυτόν τον τρόπο έχουμε δημιουργήσει τον πάτο. Ωραία. Είδες πόσο ωραίο στέκεται. Φτιάξαμε τον πάτο μας, το δημιουργήσαμε, έχουμε κάνει τις γωνίες μας και τώρα θα ξεκινήσουμε να κάνουμε το πλαϊνό μας. Έχουμε κόψει το νήμα μας. Ξεκινάμε από τις 2 χάντρες που βρίσκονται ανάμεσα στο μάρκερ. Θα βγάλω το μάρκερ για να μην σας μπερδεύει τώρα. Και θα περάσω το νήμα μου πρώτα από τη μία χάντρα.
και μετά από τη δεύτερη χάντρα. Κεντράρουμε το νήμα μας. Και ξεκινάμε. Η διαδικασία είναι ίδια με όπως κάναμε και τις σειρές μας. Θα υπολογίζετε ότι αυτή είναι η κάτω σειρά του πλεκτού μας. Άρα ξεκινάμε καινούρια σειρά. Επειδή όμως έχουμε ήδη 2 χάντρες, δεν θα ξεκινήσουμε με 3, θα ξεκινήσουμε με 2 χάντρες. Περνάω τους χάντρες μου, στο επάνω νήμα πώς κάναμε. Μέσα από την πρώτη για να κάνω τη θηλίτσα μου. Και σφραγίζουμε. Και συνεχίζουμε το ίδιο. Κάνουμε και το τελευταίο μας λουλουδάκι πριν φτάσουμε στη γωνία. Έχουμε φτάσει τώρα στην άλλη γωνία. Έχουμε 2 χάντρες, θα περάσουμε το νήμα μας και από τις 2 χάντρες. Εδώ θα χρειαστούμε 1 χάντρα. Άρα κλείνουμε τη σειρά με 1 χάντρα. Για τα πλαϊνά. Έτοιμη η πρώτη μας σειρά. Για να ξεκινήσουμε τη δεύτερη, παίρνουμε το νήμα και το περνάμε στην από πάνω. Ναι, στη χάντρα που βλέπουμε μπροστά μας κάθετα. Ακριβώς. Και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε τη δεύτερη σειρά, άρα ξεκινάμε με 2 χάντρες. Φτάσαμε στο τέλος και της δεύτερης σειράς μας, οπότε πρέπει να κάνουμε 1 χάντρα. Περνάμε το νήμα μας στην πρώτη οριζόντια χάντρα και στη δεύτερη την κάθετη. Τελείωσε και η δεύτερη και πάμε για την τρίτη. Στην ουσία είναι η επανάληψη της δεύτερης. Σωστά. Επαναλήψεις. Ναι, δηλαδή ξεκινάμε με 2 χάντρες. Τελειώνουμε με 1. Τελειώνουμε με 1. Και κάνουμε και τα 2 πλαϊνά με αυτόν τον τρόπο μέχρι το ύψος που έχουμε κανονίσει την τσάντα μας. Τέλεια. Μαριέτα, είσαι φανταστική. Είσαι η πιο καλή δασκάλα που έχουμε δει ποτέ στη Handicraft. Λοιπόν, πάμε λίγο. Δεν σε κουράσαμε πολύ σήμερα. Όχι, δεν με κουράσατε. Είναι ευχαρίστησή μου. Λοιπόν, μόλις τελειώσουμε τα πλαϊνά, στην ουσία είναι το σημείο που πρέπει να βάλουμε τη φόδρα. Ακριβώς. Θες να μας εξηγήσεις το λόγο? Δηλαδή, εντάξει, αν θέλαμε, θα μπορούσαμε να συνεχίσουμε και το καπάκι, έτσι δεν είναι? Μπορούμε να συνεχίσουμε να το κάνουμε. Το κάνουμε για δική μας διευκόλυνση. Ακριβώς. Επειδή τη βελόνα που θα ράψουμε πρέπει να την περνάμε και μέσα από τη χάντρα. Άμα θα έχουμε το καπάκι εδώ, μας δυσκολεύει. Ωραία. Δηλαδή, για να το εξηγήσω εγώ στο έτοιμο τώρα εδώ. Αν προτιμάμε λοιπόν, το επόμενο βήμα είναι να τελειώσουμε λοιπόν τα πλαϊνά και τα 2, από εδώ και από εδώ, και το επόμενο βήμα να βάλουμε τη φόδρα μέσα. Σωστά? Σωστά. Ωραία. Εγώ τι λέω τώρα, για χάρη συντομίας, πες ότι εδώ δεν έχουμε το καπάκι. Είναι έτσι το σώμα, σωστά? Είναι αυτό το σώμα. Πρέπει να βάλουμε τη φόδρα σε αυτό το σημείο. Θέλεις να το δείξουμε και αυτό, γιατί στην ουσία έχει μια τσαχπινιά διαφορετική από το πλεκτό τώρα μεταξύ μας, έτσι δεν είναι? Έχει από ότι το νήμα πλεκτικής. Λοιπόν, από ό,τι βλέπω, φυσικά μπορούμε να δούμε εδώ το βίντεο κανονικά που έχουμε κάνει τις τσάντες καλαθάκι. Δεν αλλάζει τίποτα. Να μετρήσουμε τη φόδρα κανονικά πώς θέλουμε να το κάνουμε.
Συγγνώμη, σωστά ήταν έτσι. Εγώ το γύρισα. Λοιπόν, και πάμε. Θες να το κάνεις εσύ, εγώ? Θα σου ανοίξω ότι θα χρησιμοποιήσουμε, λες, την. Καλά, θα το κάνουμε εικονικά τώρα. Τι λες? Να βάλουμε λίγη πράσινη. Ωραία, να βάλουμε λίγη πράσινη. Να βάλουμε εδώ λοιπόν. Ωραία, λοιπόν την έχω περάσει. Έλα, να σε βοηθήσω να το κάνουμε μαζί. Ωραία. Λοιπόν. Να μην είμαι και άχρηστη σε αυτό το βίντεο. Κάτι να κάνω κι εγώ. Ποτέ δεν είσαι. Μαριέτα, χωρίς εσένα δεν μπορούμε. Ξέρεις τι πέρασα, έτσι. Το ξέρεις. Και δεν το ξέρω. δείχνω, γιατί έχει πληγωθεί. Εσείς μην το βλέπετε αυτό. Μην πιεστείτε πολύ να κάνετε χάντρες. Μόνο αυτό. Με το πάσο σας. Χαλαρά. Χαλαρά. Λοιπόν, τοποθετούμε τη φόδρα μας μέσα στο σώμα. Τέλεια. Πρέπει να είναι στο ίδιο ύψος. Ωραία. Στη μέση, ας πούμε, της πρώτης χάντρας. Καλά, στο κρατάω εγώ. Ωραία. Και ξεκινάμε. Στην ουσία, ποια είναι η κίνησή μας, δείξτε μας. Η κίνησή μας είναι. Ξεκινάμε. Όπως βλέπετε εδώ, είναι τα νήματα. Σωστά. Που ενώνει τις χάντρες. Λοιπόν, πρέπει η βελόνα μας να περνάει κάτω από το νήμα. Οκ. Κάτω από την πετονιά. Κάτω από την πετονιά. Ωραία. Συγγνώμη, αλλά από την κάτω πλευρά. Από την κάτω πλευρά. Τώρα, πάω πάλι. Τρυπάω το νήμα μου και βγάζω τη βελόνα στην απέναντι πετονιά πάλι από κάτω. Ωραία. Μέσα στο θυλάκι στην ουσία. Μέσα στο θυλάκι. Σωστά, γιατί δεν έχει αλλού να κρατηθεί. Και μετά περνάω τη βελόνα μου μέσα από τη χάντρα. Οκ, αυτό είναι όλο το θέμα. Ωραία. Πάλι η κλωστή κάτω από τη πετονιά μου. Τσιμπάμε και το ύφασμα. Τσιμπάμε και το ύφασμα και βγαίνει. Ωραία. Από τη μέσα πλευρά τώρα τσιμπάμε το ύφασμα κάτω από την άλλη πετονιά και τραβάμε. Και πάλι στην επόμενη χάτρα. Ωραία, μέσα. Μέσα. Ωραία. Αυτό είναι επανάληψη αυτό. Τέλεια. Και κοίτα τι ωραία που είναι η σουέτ η φόδρα. Πώς το ταιριάζει στις χάντρες. Μ' αρέσει που δεν γυαλίζει η φόδρα και είναι πιο σουέτ. Λοιπόν, πάμε στα επόμενα βήματα γιατί δεν μας βλέπω να τελειώνουμε το βίντεο. Θα μας δίνουν τα αγόρια, όχι τίποτα άλλο. Είναι και αυστηροί. Λοιπόν, ξέρεις τι λέω, να δείξουμε σε αυτό που κάναμε πριν το καπάκι. Ας πούμε ιδανικά ότι σε αυτό το σημείο έχουμε τα πλαϊνά. Το άλλο που μπορείς να κάνεις είναι να το δείξεις εδώ. Αυτό. Άρα, κάτσε να ετοιμάσουμε εμείς τον πάγκο μας και ξαναρχόμαστε. Λοιπόν, στην ουσία έχουμε βάλει τη φόδρα. Στην ουσία δεν έχουμε καπάκι και πάμε να δούμε πώς βάζουμε το καπάκι τώρα, ιδανικά. Λοιπόν, πάμε, Μαριετούλα. Είμαστε έτοιμοι. Παίρνουμε καινούριο νήμα και ξεκινάμε από την πρώτη μας χάντρα. Περνάμε το νήμα μας. Στη μία χάντρα, το κεντράρουμε και ξεκινάμε. Αφού θέλουμε να πάμε προς τα δω, θα πάρουμε το έξω νήμα που είναι η αρχή της σειράς μας και θα βάλουμε 3 χάντρες. 3 χάντρες, μάλιστα, ωραία. Δεν αλλάζει κάτι, Σωστά. Είναι σαν να συνεχίζουμε το πλεκτό μας. Δημιουργήσαμε το πρώτο και συνεχίζουμε. Περνάμε την πετονιά, κάτσε να την κρατάω εγώ την άλλη. Αυτή είναι η κάτω μας σειρά. Ναι, ακριβώς. Περνάμε την πετονιά στην κάτω χάντρα. Και στην επάνω 2 χάντρες και τώρα μετά... με 2 χάντρες. Από εδώ και πέρα 2 χάντρες. Στο τέλος πόσες θα βάλουμε? Πάλι 2 χάντρες θα βάλουμε, αλλά από κάτω νήμα. Ακριβώς. Ό,τι έχουμε μάθει. Ό,τι έχουμε μάθει. Δεν αλλάζει τίποτα. Ωραία, τέλεια. Πόσα λουλουδάκια είναι στην ουσία, για να το δούμε. Αυτό λοιπόν είναι επανάληψη μέχρι εδώ. Εδώ πάλι βάζουμε 2 χάντρες. Μόλις φτάσουμε εδώ, βάζουμε 2 χάντρες και μετά 3 για να συνεχίσουμε την επόμενη σειρά. Πάλι 2, 3 μέχρι να ό,τι κάναμε στο σώμα, κάνουμε και στο καπάκι. Για να δούμε πόσες σειρές έχουμε κάνει εμείς εδώ. Πόσες τρυπούλες. 2, 3, 4, 5, 6, μαζί με αυτή είναι 7. Άρα εδώ είναι 7, όχι σειρές, τρυπούλες στην ουσία. Να δούμε και τα εκατοστά, να είμαστε σίγουροι. Λοιπόν, εμάς εδώ το καπάκι μας βγήκε να το κάνουμε 10 εκατοστά. Πριν κάνουμε το κόψιμο. Πριν κάνουμε το κόψιμο, γιατί το καπάκι σε συγκεκριμένη τσάντα, γιατί σας διαλέξαμε και ένα πιο προχωρημένο. Λοιπόν, αν δείτε εδώ, είναι με κόψιμο και έχει ακόμα πόσα εκατοστά? 2 σειρές είναι ακόμα. 2 σειρές με κόψιμο, άρα φτάνουμε στα 7 εκατοστά και μετά έχουμε άλλες 2 σειρές με κόψιμο για να γίνει αυτού του τύπου το καπάκι με κόψιμο. Θα μπορούσε κάποιος να μην το κάνει, άμα θέλει να το συνεχίσει και ευθεία. Ωραία. Θες να μας δείξεις το κόψιμο? Συγγνώμη, σε διακόπτω. Η διαδικασία πλεξίματος, ας πούμε, είναι ίδια.
Το μόνο που μας αλλάζει είναι η αρχή. Ωραία. Ωραία. Θες να τα κόψουμε Να τη γυρίσουμε. Αυτά? Ναι, όπως σε βολεύει. Για να δημιουργήσουμε το πρώτο κόψιμο, πρέπει να αφήσουμε κενή την πρώτη χάντρα και να ξεκινήσει η σειρά μας από τη δεύτερη. Άρα μετακομίζουμε τα νήματά μας. Το πρώτο νήμα θα περάσει μία χάντρα, 2, 3, 4 και θα βγει από αυτή την πλευρά. Και το άλλο νήμα θα περάσει 1, 2, 3, 4 και θα έρθει από εδώ. Και θα το έχουμε έτοιμο για να ξεκινήσουμε τη σειρά μας. Φέραμε τα νήματά μας στη δεύτερη χάντρα, άρα έχουμε κάνει τη μείωσή μας και ξεκινάμε κανονικά τη σειρά μας με 3 χάντρες. Τρεις χάντρες στη μία μπετονιά εννοείται. Όπως ξεκινάμε κάθε σειρά μας. Στο έξω νήμα, 3 χάντρες. Έτοιμο το πρώτο. Πάμε για το δεύτερο. Περνάμε το νήμα μας στη χάντρα την κάτω και 2 χάντρες στο επάνω. Και 2 χάντρες. Ωραία, επαναλαμβάνουμε λοιπόν αυτό που έχουμε δει και στο σώμα και σε όλα. Μέχρι πού θα πάμε, Μαριέτα? Θα φτάσουμε στην πρώτη τελευταία χάντρα. Ωραία. Και έτσι θα έχουμε δημιουργήσει τη μείωση στην άλλη πλευρά. Ωραία. Για να πάμε τώρα στην επόμενη σειρά, που έχει πάλι μείωση. που έχει πάλι μείωση και πρέπει να ξεκινήσει πάλι μία χάντρα πιο μέσα, θα κάνουμε την ίδια διαδικασία που κάναμε στην πρώτη μας σειρά. Θα φέρουμε δηλαδή, τα νήματά μας. Θα φέρουμε τα νήματά μας αν είμαστε εδώ, θα τα φέρεις από εδώ, σωστά? Θα φέρω εδώ και να βγουν σε αυτή τη χάντρα. Και θες να βγουν εδώ. Μάκρυ. Και το άλλο πώς θα πάει? Θα πάει από εδώ. Το ένα θα περθεί 1, 2, Μπράβο. 3, 4. Ωραία. Και το άλλο θα είναι 1, 2, 3, 4. Τέλεια. Ωραία. Και πάλι γίνεται άλλη μια μείωση και γίνει το καπάκι μας με μείωση. Και έχουμε κάνει την τελευταία μας σειρά και είμαστε εντάξει. Τέλεια. Ποιο είναι το επόμενο βήμα? Το επόμενο βήμα είναι αν θέλουμε να κάνουμε την πιέτα στο πλαϊνό. Για εξήγησέ το μου, με την πιέτα δείχνει λίγο καλύτερα η τσάντα για να έχουμε μέσα βάλουμε τα κρικάκια. Γίνεται πιο σταθερή η τσάντα μας και βάζουμε και το κρικάκι μας. Και είναι και πιο εύκολο να ξεκινήσουν το χεράκι χώρια και όχι εδώ πάνω που έχουν δει κάποιες τσάντες στα κορίτσια. Σε άλλο βίντεο αυτό. Σε πιο προχωρημένες. Σε πιο προχωρημένες, το κάναμε για πιο αρχάριες. Ωραία. Άρα λοιπόν τώρα θα πάμε να δούμε αυτό το κομμάτι που στην ουσία είναι 1, 2, 3, 4, 5 χαντρούλες. Για πάμε να το δούμε, βρε Μαριέτα μου. Να την αφήσω από εδώ, συγγνώμη. Εκεί όμως. Πάμε. Να σου κόψω μπετονιά. Κόβεις και μπετονιά. Το πλαϊνό μας αποτελείται από 5 χάντρες. 1, 2, 3, 4, 5. Σωστά. Μονός αριθμός. Μονός αριθμός. Βρίσκουμε την κεντρική μας, το διπλώνουμε και φέρνουμε τη μία κάθετη με την άλλη να έρθουν κοντά. Αυτές τις δύο. Ωραία. Εδώ θα περάσουμε το νήμα μας. Να το σηκώσουμε εδώ. Άρα είμαστε εδώ αυτές οι κάθετες. Σωστά. Αυτές τις δύο κάθετες. Δεν θα πιάσεις αυτές, αυτές θα πιάσεις. Τις δύο πρώτες θα πιάσουμε. Τις δύο πρώτες, ωραία. Πάμε έτσι, να στο κρατάω εγώ να σε βοηθήσω. Περνάει το νήμα μας από την επάνω πλευρά. Πρώτα θα πάρουμε μία χάντρα, θα την περάσουμε στο νήμα μας και παίρνω την άλλη άκρη και την περνάω στην άλλη κάθετη. Ωραία. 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 Πάμε τώρα στο επόμενο. Τώρα θα δημιουργήσουμε το θυλάκι για να περάσουμε μετά το κρικάκι μας. Ωραία. 3 χαντρούλες. 3 χαντρούλες. 2 στο ένα νήμα μας και μία στο άλλο. Κάνουμε τη θηλίτσα σε αυτό που περάσαμε τις δύο. Όπως βλέπετε πάντα δένω με τις χάντρες μας. Και δημιουργήσαμε το θυλάκι. Ωραία. Και περνάμε άλλη μία κάθετη εδώ, φαντάζομαι. Εδώ Περνάμε πας. τώρα το νήμα μας σε αυτή τη χάντρα και στην από κάτω κάθετη. Σωστά. Και το άλλο νήμα σε αυτή τη χάντρα και στο από κάτω νήμα
Πες μου, τις άλλες κάθετες είναι αυτές, εδώ. Εδώ, κάτω από το φυλάκι. Αυτές τις δύο, ναι. Εδώ θα περάσουμε τελευταία χαντρούλα. Τέλεια. Ακριβώς. Και έχουμε φτιάξει λοιπόν. Και έχουμε φτιάξει και το επόμενο. Και κάνουμε το ίδιο και για το άλλο μας πλαϊνό. Και τι έχει μείνει τώρα? Έχει μείνει μόνο το χεράκι. Έχει μείνει το χεράκι. Πάμε να μας πεις για το όμορφο χεράκι. Όλα θα γίνει τόσο όμορφα. Λοιπόν, το χεράκι στην ουσία, Μαριέτα, είναι η πρώτη σειρά βάσης. Θα ανατρέξουμε λοιπόν στην αρχή του βίντεο. Θα δούμε την πρώτη σειρά βάσης που ξεκινάμε με τα 4 και προχωράμε. Και άλλες 2 σειρές λεκτού. Τι μήκος? Το μήκος μας είναι 30 εκατοστά. 30, ωραία. Φυσικά αν θέλει κάποιος το κάνει πιο μεγάλο, πιο μικρό, έτσι δεν είναι? Ωραία. Οπότε, αφού έχουμε κάνει τις 3 σειρές μας, τώρα πρέπει να το κλείσουμε για να γίνει χεράκι. Ωραία. Το τσακίζουμε δεξιά-αριστερά, κάνουμε ένα λούκι. Ωραία. Και ερχόμαστε εδώ που μας έχει περισσέψει το νήμα, δεν χρειάζεται να το κόψετε όταν τελειώσει. Είμαστε εδώ. Παίρνω το επάνω νήμα, μία χάντρα, την περνάω και περνάω το νήμα μου πάλι δουλεύω στις κάθετες χάντρες. Οκ, μία-μία. Μία-μία. Ωραία. Έχουν έρθει τα νήματα μας μαζί. Άρα τώρα παίρνω χάντρα. Άρα κλείνουμε με μία χάντρα κάθε φορά. Μία χάντρα κάθε φορά. Και με τον τρόπο που έχουμε μάθει. Θηλίτσα. Περνάμε το ένα νήμα στη μία χάντρα την κάθετη, τη μία πλευρά. Και το άλλο από την άλλη πλευρά. Και πάλι παίρνουμε μία χάντρα και κλείνουμε. Και συνεχίζουμε έτσι μέχρι να κλείσουμε όλη μας την επιφάνεια. Ωραία. Αφού τελειώσουμε το χεράκι μας, θα δημιουργήσουμε στις 2 του άκρες τα φυλάκια για να περάσει το κρικάκι μας. Περνάμε το νήμα μας στη μία χάντρα. Καινούριο νήμα. Καινούριο νήμα. Κάτσε, γιατί έχεις και τα παλιά εδώ και θα μπερδευτούν τα κορίτσια μου. Λοιπόν, τα αυτά δεν κρατάς. υπάρχουν, Δεν σωστά. υπάρχουν. Ωραία. Έχει τελειώσει το πλεκτό. Ωραία. Αυτά δεν υπάρχουν. Ωραία, πάμε. Έχουμε κόψει καινούριο νήμα, το περνάμε μέσα από όποια χάντρα θέλουμε. Παίρνουμε 3 χαντρούλες. Αφού λοιπόν περάσουμε τις 3 χάντρες, πάμε διαγώνια και περνάμε το νήμα μέσα από αυτή τη χάντρα. Απέναντι στην ουσία. Για να έρθει να συναντήσει το νήμα που έχουμε αφήσει στην αρχή. Έτοιμο. Ξαναπερνάμε το νήμα μας πίσω για να κάνουμε τη θηλιά και να σφραγίσουμε. Έτοιμο είναι. Αυτό ήταν. Ωραία. Κόβουμε και ό,τι έχουμε. Εδώ τα νήματά μας θα τα περάσουμε πάλι σε 2-3 χάντρες όπως μάθαμε στην αρχή όταν τελειώνει το νήμα μας και είμαστε έτοιμοι. Και κάνουμε το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Ωραία. Θέλεις να το δείξουμε στην έτοιμη? Να το δείξουμε. Να δείξουμε τις λεπτομέρειες. Λοιπόν, άκου τώρα εδώ. Λοιπόν, τι κάναμε μόλις τώρα λοιπόν. Να το δούμε και εδώ. Καταρχήν εδώ το χεράκι που έχει αυτό το θυλάκι. Είναι ευκολία, ειδικά για μια αρχάρια, να γίνεται με θυλάκι. Για να μπορεί να περάσει ένα κρίκο μηχανισμό, για να περάσει οτιδήποτε. Το θυλάκι εδώ που φτιάξαμε και είναι, είπαμε, 5, μία πάνω, μία κάτω. Βάζουμε το χεράκι, μπορεί να έχει και αλυσιδίτσα αν ήθελε οτιδήποτε. Λοιπόν, και το μόνο που μένει τώρα, Μαριέτα μου, να δούμε, να δείτε και τη φόδρα. Τα βγάζω εγώ αυτά μέσα που τα έχουμε βάλει για το βίντεο. Δείτε λιγάκι πόσο ωραία δείχνει η φόδρα εδώ στην έτοιμη και το μόνο που μένει τώρα είναι το μαγνητάκι. Στην ουσία το μαγνητάκι τώρα αυτό το περνάμε με τον ίδιο τρόπο που ράβουμε τη φόδρα. Έτσι δεν είναι? Έτσι. Μπορούν να το βάλουν με την ίδια την πετονιά, μπορεί και με την κλωστή που ράψανε, δεν φαίνεται. Και με την κλωστή, σωστά. Απλά εμείς εδώ έχουμε επιλέξει την πετονιά που έχουμε χρησιμοποιήσει. Βρίσκεται το σημείο λοιπόν και το βάζετε και το μαγνητάκι. Μπορεί να είναι και με ποδαράκια, μαγνητάκι, ό,τι θέλετε εσείς.
Αυτό λοιπόν ήταν το πρώτο βίντεο για να φτιάξουμε μία τσάντα με χάντρες. 21 εκατοστά είναι εδώ, εννοείται μπορεί να την κάνετε πιο μικρή, πιο μεγάλη. Η Μαριέτα ήταν τέλεια σε όλο αυτό το βίντεο και την ευχαριστώ πολύ που με βοήθησε. Λοιπόν, τι θέλω να κάνετε εσείς? Καταρχήν, μην ξεχνάτε, έχουμε μαθήματα στα φυσικά καταστήματα. Πολλά, κλείστε τη θέση σας. Υπάρχουν kits στο e-shop και βρείτε τα link από κάτω, όλα τα link. Θα πάθετε θυσμό, ειλικρινά θα γίνει της χάντρας. Επόμενο βίντεο θα είναι πάλι χάντρα, γιατί έχουμε πάθει πραγματικά ένα τελείριο με τις χάντρες. Λοιπόν, είμαι η Κατερίνα, είναι η Μαριέτα, είναι το κανάλι της Handybrand και εγώ θέλω να σας πω καλές, όμορφες, τρελές δημιουργίες με αγάπη και σας σκέφτομαι πολύ και έχω κι άλλα που σας ετοιμάζω. Φιλάκια πολλά πολλά. Γεια σας. Γεια σας.